Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Στο προηγούμενο μάθημα είχαμε αρχικοποιήσει τη μη πτυτική μνήμη για να γράφουμε τα credentials του Wi-Fi. Είχαμε κάνει αρχικοποίηση στο Network Interface. Είχαμε δημιουργήσει μια λούπα γεγονότων και είχαμε σετάρει το Wi-Fi και το είχαμε ξεκινήσει μέσω αυτής της εντολής και είχαμε πάρει IP. Λοιπόν, τώρα, όταν ξεκινάει το Wi-Fi συμβαίνουν διάφορα γεγονότα. Παραδείγματος χάρη, θα πάρει IP ή μπορεί ας πούμε να χάσει τη σύνδεση ή να χάσει την IP ή οτιδήποτε. Εμείς κάποια γεγονότα θέλουμε να τα πιάσουμε και μόλις γίνουν αυτά τα γεγονότα να εκτελεστεί ένα κομμάτι κώδικα. Ωραία. Εμείς στην προκειμένη περίπτωση θα ασχοληθούμε με το συμβάν που παίρνω μία IP και με το συμβάν του αποσυνδέομαι. Χάνω δηλαδή τη σύνδεση με το Wi-Fi. Γιατί αυτό? Όταν παίρνω IP, τότε θα ξεκινάει ο σερβερ μου, ο web server. Όταν χάνω τη σύνδεση, θα σταματάει. Θα μου πει κάποιο γιατί να το κάνεις αυτό. Είπαμε ότι φτιάχνουμε μια συσκευή η οποία ε, έχει υγρασία, μας δείχνει ενδείξεις για υγρασία και για θερμοκρασία. Οπότε αυτή μπορεί να είναι μια φορητή συσκευή που να παίρνει μπαταρία. Να είναι μια μαγνητική συσκευή που κολλάει σε ένα σίδερο πάνω, στο ψυγείο, οπουδήποτε, στο καλοριφέρ και μετράει θερμοκρασία και υγρασία. Οπότε θέλουμε να κάνει εξοικονόμηση ενέργειας. Όταν ας πούμε δεν πιάνει το Wi-Fi, δεν έχει νόημα να τρέχει ο web server. Παράδειγμα, έτσι. Μπορούμε να κάνουμε κι άλλα για την κατανάλωση ενέργειας, αλλά τώρα προς το παρόν θα κάνουμε αυτό. Λοιπόν, ας γράψω την παρακάτω εντολή. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι νομίζω μισό λεπτάκι. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ένα πρόβλημα στην εντολή. Γιατί δεν έχουμε δηλώσει. Καλά, μάλλον θα το πούμε αλλιώς. Αυτή η εντολή κάνει το εξής. Αυτή η εντολή κάνει εγγραφή ενός χειριστή συμβάντων για κάποιο γεγονός. Λοιπόν, αυτή είναι μια συνάρτηση του component του ESP Event Handler. Δηλαδή, συγγνώμη, λοιπόν, αυτό είναι ένα component από το για να δούμε. ESP Event. Λοιπόν, είναι αυτινής της βιβλιοθήκης, αυτού του component μάλλον, εντολή. Ωραία, πατάμε F12 και μας πηγαίνει στη δήλωσή της. Και βλέπουμε εδώ, είναι ένα component που μας δίνει το framework. Ωραία, λοιπόν, αυτή η συνάρτηση παίρνει 4 ορίσματα. Λοιπόν, ποια βασική κατηγορία είναι το συμβάν που θέλουμε να πιάσουμε, ποια υποκατηγορία είναι, ποια συνάρτηση θα εκτελεστεί όταν πιάσουμε το συμβάν και τι δεδομένα θα περάσουμε στη συνάρτηση. Λοιπόν, αυτά, το event IP, το IP event και αυτό, είναι από το component, για να δούμε, F12, είναι από το component ESP.NET Interface Types. Ωραία. Το έχουμε δηλώσει. Εδώ. Για να δούμε. Λοιπόν, και αυτή εδώ, η IP event, πατώντας το F12 μας πηγαίνει στη βιβλιοθήκη, το component βασικά, του framework, και βλέπουμε ότι είναι υποκατηγορίες, είναι μια βασική κατηγορία, είναι δηλωμένο σαν βασική κατηγορία και έχει αυτές τις υποκατηγορίες.
Εμείς είπαμε θα πάρουμε αυτήν, που σημαίνει ότι πήραμε IP. Το βάζουμε εδώ. Και πρέπει να δηλώσουμε τη συνάρτηση, να τη δηλώσουμε. Λοιπόν, μόλις τη δήλωσα, βλέπουμε εδώ πέρα έχει γίνει κίτρινο. Και μας λείπει αυτό εδώ, το οποίο θα το δηλώσουμε εδώ. Βλέπουμε, είμαστε εντάξει. Να κάνουμε ένα build. Είμαστε εντάξει. Λοιπόν, να δούμε πάλι κάτι. Αυτή η συνάρτηση, μετά αυτό 12, μας λέει εδώ τι ακριβώς παίρνει σαν όρισμα και βλέπουμε ότι εδώ που παίρνει τη συνάρτηση, μας δείχνει ότι τα ορίσματα είναι συγκεκριμένα. Δεν μπορούμε εμείς να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Δηλαδή, αν είδατε όταν δήλωσα εγώ το handler, έβαλα τους ίδιους τύπους δεδομένων για τα ορίσματα. Λοιπόν, τώρα, εδώ που δηλώσαμε αυτόν τον τύπο δεδομένων, είναι ένας τύπος δεδομένων, για να δούμε, πατώντας το F12, μάλλον αυτό ας το δούμε λίγο παρακάτω. Λοιπόν, το δίνουμε στη συνάρτηση. Οπότε, όταν δημιουργηθεί ένα event το οποίο έχει να κάνει με το ότι πήρα IP, τότε θα εκτελεστεί αυτή η συνάρτηση. Το τι θα γίνει μέσα σε αυτή τη συνάρτηση θα το γράψουμε εμείς. Τι θα κάνουμε τώρα μέσα εμείς. Συγγνώμη. Πάμε να γράψουμε και την επόμενη συνάρτηση, την επόμενη εντολή, συγγνώμη, η οποία θα δημιουργείται όταν πάλι θα είναι IP event, αλλά τι θα είναι όταν, συγγνώμη, όχι, θα είναι Wi-Fi event. Wi-Fi event, ωραία. Και θα είναι όταν θα έχουμε αποσύνδεση. Όμως, δεν θα εκτελεστεί η διασυνάρτηση, θα εκτελεστεί η, να την πούμε disconnect. Ωραία. Και, όπως βλέπουμε, πρέπει να τη δηλώσω. Επομένως, πάρω πως είναι αυτή, τα ίδια ορίσματα έχουν. Ωραία. Και εδώ θα γράψουμε τον κώδικα που θέλουμε να εκτελεστεί, disconnect. Συγγνώμη. Ωραία. Τι κάναμε στην ουσία, δηλώσαμε. Βάλαμε δύο εντολές, η οποία μας λέει, ξέρεις κάτι, όταν συμβεί ένα συμβάν IP event, το οποίο πιο συγκεκριμένα θα πάρει IP ο μικροελεγκτής μας, τότε θα εκτελεστεί αυτή η συνάρτηση και σε αυτή τη συνάρτηση θα δώσει όρισμα αυτό τον pointer. Τον έχουμε δηλώσει εδώ. Αυτό είναι, άμα δείτε, πατώντας το F12, είναι pointer, έτσι. Όχι συγκεκριμένου τύπου, είναι void. Και εδώ λέμε ότι όταν γίνει ένα event με το Wi-Fi που έχει σχέση με το Wi-Fi και πιο συγκεκριμένα να χάσει τη σύνδεσή του, θα εκτελεστεί αυτή η συνάρτηση δίνοντας πάλι αυτό το pointer. Και εμείς θα γράψουμε εδώ τον κώδικα. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε.
Πάμε να δούμε τι θα γίνει όταν πάρουμε IP και θα εκτελεστεί αυτή η συνάρτηση. Λοιπόν, νομίζω εδώ έχουμε ξεχάσει να βάλουμε. Εδώ έχουμε ξεχάσει να βάλουμε ένα όνομα. Λοιπόν, στην ουσία παίρνουμε εδώ του γενικού τύπου και το μετατρέπουμε σε αυτό το τύπο pointer και λέμε αν αυτό pointer τελικά είναι άδειος, σημαίνει ότι δεν έχει ξεκινήσει το σερβερ, τότε ξεκίνα. Start server. Δεν την έχω φτιάξει ακόμα τη συνάρτηση και θα βάλουμε και μία εκτύπωση να μας λέει ότι ξεκίνησε. Ωραία. Οπότε, στην περίπτωση που πάρουμε IP, εκτελείται αυτή η συνάρτηση και θα ξεκινήσουμε το server. Εδώ δεν έχω βάλει ακόμα την εντολή, θα τη δούμε πιο μετά. Τώρα, τι θα κάνουμε με το disconnect. Με το disconnect, αυτό που θα κάνουμε είναι πάλι το ίδιο, θα μετατρέψουμε τον pointer σε συγκεκριμένο τύπο. Δηλαδή εδώ που είναι void θα τον κάνουμε συγκεκριμένου τύπου. Και θα πούμε. Θα βάλουμε μια συνθήκη όπου ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ακριβώς κάναμε. Κάνουμε ένα build πρώτα. HTTPD. Συγγνώμη. Έλα. Λοιπόν, έχουμε ένα πρόβλημα. Εδώ. Κάνουμε build. Λοιπόν, ανακεφαλαίωση. Τι κάναμε. Μετατρέψαμε το pointer σε συγκεκριμένο τύπο και λέμε αν δεν είναι null, γιατί πιο πριν θα έχει ξεκινήσει. Οπότε, αν είναι ένα σερβερ ο οποίος είναι ενεργός, σταμάτησέ το. Αυτή η συνάρτηση, πατώντας το F12, βλέπουμε ότι επιστρέφει error, αν κάτι δεν πάει καλά, και στο τέλος επιστρέφει OK, αν πάνε όλα καλά. Και βλέπουμε ότι σαν όρισμα παίρνει συγκεκριμένο τύπο
Συγγνώμη, εδώ, σαν όρισμα παίρνει συγκεκριμένο τύπο δεδομένων, γι' αυτό και κάναμε τη μετατροπή εδώ. Αν είναι όλα OK λοιπόν, θα κάνει null το pointer, θα εκτυπώσει το κατάλληλο μήνυμα, αλλιώς θα μας εκτυπώσει ότι δεν κατάφερε να τον κλείσει. Ωραία. Τώρα, στον connect βλέπουμε ότι αν έχει γίνει disconnect, ο pointer είναι null. Οπότε όταν ξανάρθει στον connect, ξαναπάρει IP, ξαναεκτελεστεί ο handler, τότε αν είναι κενός θα εκτελεστεί ο server, start server. Λοιπόν, θα σταματήσω το βίντεο εδώ και θα συνεχίσουμε στο επόμενο βίντεο. Επειδή θα βγει λίγο μεγάλο, καλύτερα να το κόψω. Ευχαριστώ, γεια σας.